Η πρόβα πριν από την έναρξη της τελετής. Ο λόγος για την άφιξη της Ολυμπιακής φλόγας στην πόλη της Κατερίνης. Συγκεκριμένα, την 1η Οκτωβρίου του 2013 και ώρα 5:30 το απόγευμα, η Ολυμπιακή φλόγα των χειμερινών αγώνων Σότσι 2014 για την παγκόσμια λαμπαδιδρομία που ξεκίνησε από την αρχαία Ολυμπία και θα καταλήξει στις 7 Φεβρουαρίου 2014 στο στάδιο του Σότσι της Ρωσίας, έφτασε στην πλατεία Ελευθερίας της Κατερίνης, όπου και διανυκτέρευσε για να συνεχίσει το ταξίδι της την επομένη προς την πόλη της Θεσσαλονίκης. Οι ετοιμασίες για την υποδοχή της φλόγας δικαίωσαν τον Δήμο Κατερίνης και τον Δήμαρχο της κ. Σάβα Χιονίδη και αυτό απεδείχθη από το τελικό αποτέλεσμα της εκδήλωσης. Η κάμερα της Πορέας TV κάλυψε όλη την τελετή, όπου και σας την μεταφέρει στους δέκτες σας. Την φλόγα των Ολυμπιακών Αγώνων μετέφερε η αργυρή παγκόσμια πρωταθλήτρια και κατερινιώτισσα Κατερίνα Νικολαίδου, όπου και άναψε με την φλόγα το βάθρο που στήθηκε μπροστά στο άγαλμα της Ελευθερίας στην κεντρική πλατεία Κατερίνης. Από την χοροδία της εστίας Πιερίδων Μουσών ακούστηκε ο Ολυμπιακός ύμνος, ο εθνικός ύμνος της Ρωσίας που διοργανώνει τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες ακούστηκε από την υψήφωνο της λυρικής σκηνής Γιούλη Καραγκούνη, ενώ η έπαρση των σημεών συμπληρώθηκε με τον εθνικό ύμνο της Ελλάδας. Με ανακοίνωσή του, ο Δήμος Κατερίνης έγραψε μεταξύ άλλων: «Είναι μια μέρα σημαντική για την περιοχή μας, γεμάτη συμβολισμούς, καθώς όπως είναι γνωστό, μαζί με τους Ολυμπιακούς Αγώνες αναβίωσαν και οι αξίες του Ολυμπισμού, οι οποίες κινούνται γύρω από τους δύο βασικούς άξονες, του ευαγωνίζεστε και της ευγενούς άμυλας». Η Ολυμπιακή φλόγα, που είναι σύμβολο της ευκαιρίας, της ειρήνης και της εθνικής άμυλας, αποτελεί προπομπό όλων των Ολυμπιακών Αγώνων που έγιναν, αλλά και θα γίνονται για πάντα, και σήμερα προπομπό για τους Ολυμπιακούς Αγώνες στην πόλη Σότσι της Ρωσίας για τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες που θα γίνουν το Φεβρουάριο του 2014. Είναι ένα γεγονός παγκοσμίου ενδιαφέροντος, γι' αυτό και η πόλη μας με ιδιαίτερη χαρά οργανώνει αυτή τη γιορτή με τον Οργανισμό Παιδείας, Πολιτισμού, Αθλητισμού και Πρόνοιας του Δήμου Κατερίνης, σε συνεργασία με την Ολυμπιακή Επιτροπή και την Οργανωτική Επιτροπή των Ολυμπιακών Αγώνων Σότσι 2014. Οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες του 2014 θα είναι η πρώτη φορά που θα φιλοξενηθούν από την Ρωσική Ομοσπονδία. Η Σοβιετική Ένωση φιλοξένησε το 1980 τους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες στη Μόσχα. Η διοργανώτρια πόλη Σότσι έχει πληθυσμό 400.000 ανθρώπων και βρίσκεται στο Κρασνοντάρ, η οποία είναι η τρίτη μεγαλύτερη περιοχή της Ρωσίας. Το Σότσι εξελέγει στις 4 Ιουλίου 2007 στον δεύτερο γύρο με 51 ψήφους από τα μέλη της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής στην 119η Σύνοδο στην πόλη της Γουατεμάλας.
Κύριε Πάπη. Ναι, την ορχήστρα του Μουσικού Σχολείου διευθύνει ο Δημήτρης Καραπινίδης και την χοροδία ο Λουκάς Βασιλιάδης και η Στρατεία Μαργαρίτη. Την ορχήστρα της Εστίας Πιερίδων Μουσών διευθύνει Ευθύμης Μαυρίδης. Το Εθνικό Ύμνο της Ρωσίας θα τον ψάλει η σύμφωνος Γιούλη Ταραμπούλη. Η συνοδεία της Ολυμπιακής Φλόγας πλησιάζει στην πλατεία της Κατερίνης. Η Κατερινιώτισσα Κατερίνα Νικολαίδου μεταφέρει την Ολυμπιακή Φλόγα στο κέντρο της Πλατείας Ελευθερίας. Έφτασε λοιπόν η Ολυμπιακή Φλόγα. Την κρατά η Κατερίνα Νικολαίδου με τους υπόλοιπους των Παπαδρόμου. Μεγάλη τιμή για την πόλη μας και για τους αθλητές μας. Γυρνάει στον κόσμο, γυρνάει στον κόσμο, ανάβει λοιπόν η Ολυμπιακή Φλόγα στα περιστέρια της ειρήνης, στέλνουν το μήνυμα σε όλο τον κόσμο για ελευθερία, ειρήνη και γενική άμυνα. Τα παιδιά που κουβάλισαν την Ολυμπιακή Φλόγα μέχρι εδώ είναι αθλητές παγκοσμίου επίπεδου, έχουν κάνει πάρα πολλά για να είναι σήμερα σε αυτή τη θέση και να ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις επιτυχίες και τη χαρά που μας έχουν χαρίσει.
πάλι τον Ολυμπιακό ύμνο και να αναρτήσουμε την Ολυμπιακή σημαία. Με ό,τι ιδανικά κουβαλάει αυτή απάνω της τόσα χρόνια. Σας παρακαλώ πολύ όλοι όρεφοι. Εθνικός Σύμβουλος της Ρωσίας από την ψήφωνο Γιούλη Καραγκούνη της λυρικής σκηνής.
Ελλάδα. Καλούμε τον Δήμαρχο Κατερίνης, κύριο Σάβα Χιονίδη, για μία προσφώνηση. Κύριε Γιάννη Καρά, μέλος της Ολυμπιακής Επιτροπής και πρόεδρο της Ολυμπιακής Λαμπαδιδρομίας. Εκπρόσωπε της Οργανωτικής Επιτροπής των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων στο Σότσι, κύριε Βλαντιμίρ Μαϊστέγκο. Κυρία Βουλευτής, κυρία Άννα Μάνη. Κυρία Αντιπεριφερειάρχης, συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, στρατιωτικές και λοιπές αρχές, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, είναι ξεχωριστή τιμή και συγκίνηση που σήμερα στην πλατεία της Κατερίνης ανάβει η φλόγα των Ολυμπιακών Αγώνων, που το μήνυμά της είναι πανανθρώπινο και ιδιαίτερα στις σημερινές στιγμές της γκρίζας για την Ελλάδα, της γκρίζας για την Ευρώπη. Δίνουμε για μια ακόμη φορά το μάθημα της ειρήνης, το μάθημα των πανανθρώπινων αξιών, ώστε να καταλάβουμε ότι η Ελλάδα δίνει φως, η Ελλάδα έδωσε φως, η Ελλάδα και με σήμερα, με το παράδειγμα, με την ψυχή των Ελλήνων, θα συνεχίζει να φωτίζει την παγκοσμιότητα. Σαν Έλληνες είμαστε περήφανοι για αυτά που κάνανε οι προγονείς μας, αλλά θα είμαστε και περήφανοι για αυτά που κάνουμε εμείς στη συνέχεια. Να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή του Πολιτιστικού Οργανισμού και όλους τους αθλητές μας. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία, καλώς ήρθατε. Η Κατερίνη σήμερα γιορτάζει. Γιορτάζει γιατί θα διανυκτερεύσει η φλόγα εδώ. Ευχαριστούμε την Ολυμπιακή Επιτροπή, την Επιτροπή Λαμπαδιδρομίας, που επέλεξε την πόλη της Κατερίνης ώστε να διανυκτερεύσει η φλόγα εδώ, δίνοντάς μας δύναμη μέσα σε αυτό το γκρίζο που αντιμετωπίζουμε δίπλα μας, δίνοντάς μας αισιοδοξία για το αύριο, δίνοντάς μας ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλά και οι πανανθρώπινες αξίες δεν χάνονται. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο και καλούμε στο βήμα το ως εκπρόσωπο της Οργανωτικής Επιτροπής των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων Σότσι 2014, Βλαντιμίρ Μαϊστρέγκο. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι επίσημοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Μαζί σας βιώνουμε ιστορικές στιγμές. Η Ολυμπιακή φλόγα, η αρχή της οποίας έγινε στην αρχαία Ολυμπία, ταξιδεύει, κάνει παραδοσιακή της πορεία από την Ελλάδα στην Ρωσία. Σε μερικές μέρες η φλόγα αυτή θα είναι στη Μόσχα, από όπου θα ξεκινήσει ένα μεγάλο ταξίδι σε όλη την επικράτεια της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Οι λαμπαδοδρόμοι 14.000 θα διανύουν 65.000 χιλιόμετρα για να φτάσει η φλόγα σε κάθε γωνιά της Ρωσικής Ομοσπονδίας, μεταφέροντας εκεί το φως των καρδιών σας. Οι λαμπαδοδρόμοι, παραδίδοντας τώρα αυτή η φλόγα από ένα στον άλλο, με αυτόν τον τρόπο δημιουργούν μια ζωντανή αλυσίδα. Ανθρώπινη αλυσίδα η οποία ενώνει την αρχαιότητα με την σύγχρονη εποχή, ενώνει τον μύθο με την πραγματικότητα, ενώνει την Ελλάδα με την Ρωσία, ενώνει τους ανθρώπους.
διότι οι πραγματικοί πρωταγωνιστές αυτής της λαμπαδιδρομίας είναι άνθρωποι, είναι πολίτες των δύο χωρών, είναι αθλητές, είναι φίλαθλοι, είναι θεατές, οι οποίοι ενδυναμώνουν αυτή την ενωτική δύναμη της φλόγας, στέλνοντας ισχυρό μήνυμα για την ειρήνη, για την συμφιλίωση των λαών. Διότι οι λαοί μας έχουν τις ίδιες αξίες, τα ίδια ιδανικά, τα ίδια όνειρα. Με αυτή την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία, ευτυχία, να εκφράσω την ευγνωμοσύνη στους διοργανωτές, σε όλους εσάς που παίρνετε μέρος σε αυτή την εξαιρετική εκδήλωση, να εκφράσω ταυτόχρονα την ευγνωμοσύνη σε όλους τους Έλληνες που κρατούν ζωντανή την παράδοση αυτού του τόπου, μεταβιβάζουν την Ολυμπιακή παράδοση σε άλλες χώρες, σε άλλα έθνη, όμως το πιο σημαντικό, μεταβιβάζουν αυτή την εξαιρετική Ολυμπιακή παράδοση, ελπιδοφόρα, ευεργετική παράδοση, στις νέες γενιές σε ολόκληρο τον πλανήτη. Και με αυτή την ευκαιρία να εκφράσω και την ευγνωμοσύνη στον κύριο Δήμαρχο, στους πολίτες για την φιλοξενία σας. Είναι φυσιολογικό η πόλη των Θεών να φιλοξενεί το δώρο του ηλίου. Όμως να σας πω ευχαριστώ ότι προσφέρετε στέγη και σε εμάς. Πάντα να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μεστέγκο και καλούμε το μέλος της Ολυμπιακής Επιτροπής, πρόεδρο της Ολυμπιακής Λαμπαδιδρομίας, κ. Ιωάννη Καρά, για ένα χαιρετισμό. Κύριε Δήμαρχε, έχω και ιδιαίτερες αδυναμίες ανθρώπινα. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτής, κύριε εκπρόσωπο της Οργανωτικής Επιτροπής όσο 2014, κύριε επίσημη προσκεκλημένοι, αγαπητά παιδιά. Ήρθαμε σήμερα στην πόλη της Κατερίνης, μεταφέροντας τους χαιρετισμούς του Προέδρου της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κ. Κ. Καπράλου, των μελών της Ολομέλειας, συνοδεύοντας την Ολυμπιακή Φλόγα. Η φλόγα που άνοιξε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Σότσι του 2014, την περασμένη Κυριακή το μεσημέρι. Η φλόγα αυτή θα διανύσει 2.000 χιλιόμετρα του ελληνικού εδάφους και θα διαλύσει το μήνυμα της ειρήνης, της αγάπης και της συνοδεύτησης των λαών, των αθλητικών ιδεωδών, διότι αυτό είναι το μήνυμα που μπορεί να περάσει. Συμμετοχή στους αγώνες, τιμή για όλους τους συμμετέχοντες. Για τους νικητές είναι το βραβείο. Αν δεν υπάρχει ο τελευταίος, δεν υπάρχει ο πρώτος. Πρέπει λοιπόν όλοι να σταθούμε στον αθλητισμό, να αγκαλιάσουμε τα αθλητικά ιδεώδη, να κατεβούμε στους αθλητικούς στίβους με το στίχημα του «ΕΦ αγωνίζεστε», την κληρονομιά που δέχαμε στους προγόνους μας. Η λαμπαδιδρομία αυτή δεν στήχησε στον ελληνικό λαό ούτε €1. Όλες οι δαπάνες και για τις τελετές και για τη λαμπαδιδρομία καλύφθησαν από τους χορηγούς. Οι Mercedes, η Petrobras, η Oriflame και πολλές άλλες εταιρείες στάθηκαν δίπλα μας και έτσι αυτές τις δύσκολες στιγμές δεν επιβαρύναμε το ελληνικό κράτος. Αντίστοιχα, η προβολή που είχαν η τελετή αφής και που αναμένεται για τελετή άφηξης είναι πρωτόγνωρες. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Κατερίνης και όλους τους πολίτες για τη φιλοξενία που απόψε θα μας παρέχουν και να ευχηθώ καλό ταξίδι στην Ολυμπιακή Φλόγα, καλή επιτυχία και τους μεγαλύτερη δυνατή στους Ολυμπιακούς Αγώνες του σημερινού της Ρωσίας για το φίλο δεσπό λαό. Ευχαριστώ πολύ.
Κύριε Δήμαρχε, θα γίνει μια ανταλλαγή δώρων ως ήθιστε προς τον εκπρόσωπο της ρωσικής αντιπροσωπείας, τον κύριο Μαϊστρένκο, και τον εκπρόσωπο της Ολυμπιακής Ελληνικής Επιτροπής, τον κύριο Καρά. Παρακαλώ πολύ. Η ανταλλαγή δώρων συνηθίζεται σε εκδηλώσεις του είδους. Στο σημείο αυτό, ο Δήμαρχος Κατερίνης, κ. Σάββας Χιονίδης, κάνει μια απλή αλλά και έξυπνη κίνηση. Με ένα κλαδευτήρι κόβει κλάδους ελιάς από τα ελαιόδεντρα που υπάρχουν στον χώρο της πλατείας και αυθονούν στον ελλαδικό χώρο και τα προσφέρει στους φιλοξενούμενους παράγοντες των Ολυμπιακών Αγώνων. Πριν απ' όλα, κάτω από το βλέμμα της ελευθερίας της Ελλάδος, της ελευθερίας του κόσμου, θα ήθελα πριν απ' όλα να προσφέρω ένα κλαδί ελιάς να το μεταφέρετε στην Ρωσία. Και ένα δάφνιο στεφάνι, το δάφνιο στεφάνι των νικητών της αρχαίας Ελλάδας και του σήμερα. Και σε εσάς, κύριε Πρόεδρε, στο πρόσωπό σας τιμώντας όλη την Ολυμπιακή Επιτροπή, σας ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά από τα βάθη της καρδιάς μας και εγώ και όλοι οι πολίτες της Κατερίνης που μας κάνετε αυτή την εξαιρετική τιμή απόψε αυτή η φλόγα να ανάβει στην Κατερίνη και να ζεσταίνει τις καρδιές μας, να μας δίνει αισιοδοξία, να μας δίνει μηνύματα για το αύριο, ένα αύριο που έρχεται καλύτερο. Και πολλά παιδιά στον αθλητισμό, είπε ο κύριος Καράς, σε όλα τα αθλήματα. Ένα μήνυμα που πρέπει να μας αγγίξει όλους. Κύριε Δήμαρχε, το δικό μας δώρο εξίσου είναι συμβολικό. Η Ολυμπιακή μας Ελλάδα συμβολίζει το φτερό του Φίνικα, το παραμυθάνιο Φίνικα, ο οποίος αναγεννήθηκε από τις στάχτες, όπως αναγεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Δηλαδή, συμβολίζει την ακατανίκητη δύναμη της ζωής. Καλή σας δύναμη, κύριε Δήμαρχε. Ένα αντίγραφο με το Κουρανικό Μουσείο, σαν μυστικό του περάσματος της φλόγας στην Κατερίνη, κατά την Ολυμπιακή Επιτροπή. Θα παρακαλούσα όλα τα παιδιά της ομάδας του σκι να κάνουν πιο πίσω, πολύ πιο πίσω, για να μπορέσουν οι χορευτές των πιερίδων μουσών να μας χαρίσουν κάποιους παραδοσιακούς χορούς.
Βουλή, το Πολιτικό των Πιερίδων Μουσών, Πυρήχη ή σέρα χορός. Στην αρχαία Ελλάδα ο χορός πυρήχη ήταν ένοπλη όρχηση και εικόνιζε τις διάφορες φάσεις της μάχης. Εξέλιξη της αρχαίας πυρήχης αποτελεί και ο πολεμικός χορός των ποντίων πυρήχη ή σέρα χορός. Έχει υποστεί στο πέρασμα των αιώνων μεταλλαγές και διαφοροποίησεις, χωρίς όμως ουσιαστική αλλίωση, γιατί διατήρησε το χαρακτήρα των αρχαίων πυρήχιων στη στάση, τα βήματα, την έκφραση και την κίνηση. Στην Αθήνα και προπάντως στη Σπάρτη, όπου η πολεμική τέχνη ήταν το πρώτο μέλημα των Σπαρτιατών, ο χορός ήταν ένα είδος τακτικής προπόνησης των ανδρών αλλά και των γυναικών από ηλικίας 5 ετών. Πυρήχη ή σέρα χορός.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ένωση Κοντίων Νομοπιερίας. Το μουσικό σχολείο θα μας κρατήσει στην τροφιά για λίγο ακόμα με μουσικές ελληνικές μελωδίες.
όπως είπαμε, η Ολυμπιακή φλόγα θα παραμείνει στην Κατερίνη όλη τη νύχτα και αύριο το πρωί στις 9 ακριβώς η φλόγα θα συνεχίσει το ταξίδι της. Ο Λαπαδιδρόμος και οι συνοδοί θα τη μεταφέρουν μέχρι την έξοδο της Κατερίνης και από εκεί οι εποχούμενοι θα συνεχίσει το ταξίδι της για τη Θεσσαλονίκη με τελικό προορισμό, όπως είπαμε, το Σότσι. Παρακαλώ πολύ, ένα ακόμα τραγούδι από το μουσικό σχολείο για να κλείσουμε τη γιορτή, την όμορφη πιστεύω γιορτή που έγινε εδώ πέρα σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το αθλητικό σχολείο, συγγνώμη, το μουσικό. Έχω κάνει 15 χρόνια στο αθλητικό σχολείο και είναι λίγο συνήθεια. Τις Πιερίδες Μούσης, την Ολυμπιακή Επιτροπή που μας έδωσε αυτή την ευκαιρία να κάνουμε αυτή τη γιορτή και όλους εσάς που ήρθατε να παρακολουθήσετε. Φυσικά όλους αυτούς που μόχθησαν για να γίνει αυτή η γιορτή. Ευχαριστούμε και εσάς που ήρθατε να παρακολουθήσετε και ελπίζουμε να δώσει ό,τι μήνυμα καλύτερο για τον καθένα από εμάς. Καλή νύχτα σας. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Για σας ό,τι επιθυμείτε. Ανάβει λοιπόν η Ολυμπιακή φλόγα στα περιστέρια της Ειρήνης